Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα αποφάσισα να φτιάξουμε κάτι πολύ όμορφο. Είναι κάτι το οποίο προαναγγέλει το Πάσχα με το χρώμα που έχει. Είναι πασχαλίτσες, αλλά πασχαλίτσες που τρώγονται. Ένα όμορφο appetizer για να ομορφύνετε το πασχαλινό σας τραπέζι ακόμα πιο πολύ. Για τις πασχαλίτσες μας θα χρειαστούμε τα εξής υλικά. Χρειαζόμαστε λοιπόν crackers, όποια γεύση προτιμάτε, Φιλαδέλφια, εγώ θέλω να χρησιμοποιήσω δύο είδη, ένα με σκόρδο και χορταρικά και ένα απλό, κομμάτια από ελιές κομμένα, ντοματίνια και σχοινόπρασο. Επίσης θέλουμε ένα κορνέ, μύτες κορνέ, μία μύτη οποιαδήποτε θέλετε και μία να είναι στρόγγυλη, να κάνει τελίτσες. Και αυτό το χρώμα είναι βρώσιμο, δηλαδή τρώγεται. Λοιπόν, για να προετοιμαστούμε κατάλληλα, θα ξεκινήσουμε κόβοντας τη μύτη του κορνέ. Λοιπόν, έχω κόψει και από πριν. Ωραία, αυτό το κόψουμε. Παίρνω αυτό εδώ, το βάζω μέσα, πιου. Έφυγε, ελπίζω να μην το έκανα μεγάλο. Και βγάζει εδώ τη μυτούλα. Λοιπόν, αφού τα έχω έτοιμα, παίρνω ποτήρια για να με βοηθήσει, ώστε όταν γεμίσω με το Φιλαδέλφια να το γεμίζω πιο εύκολα. Το γυρνάω, παίρνω και ένα κουτάλι για να το ισιώσω και μετά θα το γεμίσω με Φιλαδέλφια. Αυτό. Το επόμενο βήμα μας είναι να κάνουμε τη γέμιση για τις τελίτσες. Παίρνω ένα μικρό μπολάκι τέτοιο, παίρνω το Φιλαδέλφια, το πολύ 2 κουταλιές της σούπας, γιατί οι τελίτσες θα είναι μικρούλικες. Απλά θα βάλω λίγο πιο πολύ, ώστε να δουλεύω άνετα με το κορνέ. Τώρα ανοίγω το χρωματάκι μου, είναι βρώσιμο, τρώγεται. Ρίχνω μία σταγόνα, να δω πώς θα γίνει, νομίζω γκρι, εγώ 2. Και τώρα το ανακατεύω για να γίνει μαύρο. Νομίζω γίνεται γκρι, θα βάλω και άλλες σταγόνες. Όποιος θέλει μπορεί να χρησιμοποιήσει μαύρες ελιές, να κόψει την κάθε πλευρά της ελιάς και να βάλει κομματάκια πάνω στις πασχαλίτσες. Θα ρίξω τη τελευταία μου σταγόνα, είναι η 5η ή 6η νομίζω. Ωραία. Και τώρα θα γεμίσω το κορνέ. Πριν γεμίσουμε τα κορνέ, προσέξτε σε ποια μύτη το βάζετε, για να μην κάνετε λάθος. Αυτή που θα κάνουμε τελίτσες, θα βάλω εκεί. Λοιπόν, ωραία. Τραβάω όλη τη γέμιση προς τα κάτω, ώστε να είναι έτοιμο μετά. Ωραία. Έτσι. Και το αφήνω πάλι μέσα για να είναι έτοιμο. Ωραία. Το βάζω στην άκρη. Τώρα θα ξεκινήσω με το δεύτερο κορνέ μου. Θα γεμίσω το δεύτερο κορνέ. Στο άλλο κορνέ βάζω τη Φιλαδέλφια με τα χορταρικά. Μπορείτε να βάλετε και την άλλη Φιλαδέλφια, την κανονική. Απλά αυτό μυρίζει πολύ ωραία, έχει λίγο περίεργη γεύση. Περίεργη, εννοώ καλή γεύση, ωραία αντίθεση θα κάνει με τα crackers μας και την ντοματούλα. Γι' αυτό εγώ προτιμώ αυτή. Να έχω γίνει λίγο χάλια τα δάχτυλά μου από το χρώμα. Δεν πειράζει. Λοιπόν, θέλουμε πολύ πράγμα εδώ. Βασικά εξαρτάται πόσα crackers θα κάνετε. Για να είστε σίγουροι, βάλτε το όλο. Λοιπόν, οκ. Ωραία, αρχίζει και βγάζει. Τέλεια. Άρα έχω έτοιμα τη γέμιση μου. Πάω να πλύνω τα χέρια μου για να αρχίσω να ετοιμάζω τα crackers μας. Λοιπόν, αφού είμαστε έτοιμοι, προετοιμασμένοι καλά, πάμε να δούμε τώρα πώς θα φτιάξουμε την πασχαλίτσα μας. Λοιπόν, παίρνουμε το κρακεράκι μας, το γυρίζουμε από την άλλη για να είναι σε καραβάκι. Παίρνω και τη Φιλαδέλφια, κρατάω το κράκερ για να μην μου φεύγει και
Το γεμίζω. Ωραία. Το επόμενο βήμα είναι να πάρουμε την ντοματούλα μας και να την κόψουμε. Λοιπόν, παίρνω το ντοματίνι, το κόβω στη μέση. Λοιπόν, το γυρίζω και το κόβω πάλι στη μέση. Ωραία. Άρα, από ένα ντοματίνι βγαίνουν 2 πασχαλίτσες. Παίρνω τώρα αυτά εδώ. Τα βάζω έτσι. Αχ, αρχίζει ήδη και γίνεται τόσο γλυκούλικο. Λοιπόν, τώρα θα κάνουμε τις τελίτσες. Είναι τέλειο. Ωραία, έτοιμη η πασχαλίτσα μας. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν θα κάνουμε και τις υπόλοιπες πασχαλίτσες, όσες θέλετε. Λοιπόν, οι πασχαλίτσες μας είναι έτοιμες. Κοιτάξτε πόσο όμορφα έχουν γίνει. Είναι σαν αληθινά. Δεν είναι σαν αληθινά? Είναι τέλεια. Λυπάσαι να τα φας, δεν ξέρω αν θα μπορέσω να τα φάω. Είναι τόσο μα τόσο όμορφα. Παρ' όλα αυτά όμως θα δοκιμάσω για να σας πω πώς έγιναν. Λοιπόν, δεν θέλω να τα φάω, είναι πάρα πολύ ωραία. Για να δούμε. Λογικά. Είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό το αλμυρό μαζί με τη Φιλαδέλφια και την ντομάτα, το κάνει πεντανόστιμο. Απλά σε όποιον δεν αρέσει το σκόρδο μπορεί να χρησιμοποιήσει απλά την απλή Φιλαδέλφια. Είναι πάρα πολύ ωραία και διακοσμεί το τραπέζι σας και το κάνει πολύ πιο ωραίο από ό,τι θα ήτανε. Λοιπόν, αυτά θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe και like. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!